Εκ μέρους των διοργανωτών να σας καλησπερίζω, να σας καλωσορίσω και να ευχαριστήσω για την ανταπόκριση στο κάλεσμα στη σημερινή παρουσία του βιβλίου του συγγραφέα του Ελπιδοφόρη Τζέμπελη, ο Ελευθέριος Βενιζέλος και το κόμμα των Φιλελευθέρων στην Ήπειρο. Θα δώσω το λόγο στον συντονιστή της σημερινής εκδήλωσης, τον Χάριτο Θεοδόρου, για να ολοκληρώσει τη σημερινή εκδήλωση εδώ. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Με τη διπλή μου ιδιότητα σαν συντονιστής και σαν αντιπρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Εμενιδίου, ο Αμβραγικός, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Σας καλησπερίζουμε λοιπόν, όπως προείπα. Και θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Τζέμπελη για το ζήλο του και την προσπάθειά του για όλο αυτό το έργο που έχει κάνει τόσα χρόνια και για όλες αυτές τις διαδικασίες με τα βιβλία που έχει συγγράψει, ένα εκ των οποίων είμαστε σήμερα εδώ για να παρουσιάσουμε, διότι είναι ένας από τους τελευταίους άξιους συνεχιστές της πολιτιστικής παράδοσης του τόπου. Το εν λόγω βιβλίο έχει ξεκινήσει ήδη το ταξίδι του, έχει παρουσιαστεί ήδη στο Θησείο, στην Αθηναίων Πολιτεία, έχει γίνει μετέπειτα παρουσίαση στο Πολιτιστικό Σύλλογο Άρτας Μακρυγιάννης. Κάναμε και εμείς ως Πολιτιστικό Σύλλογο Μενιδίου παρουσίαση. Τώρα είμαστε εδώ, στην Αμφιλοχία, με βέβαια τη συμβολή, την υπερπολίτιμη συμβολή του κυρίου Παπά και του site Maestros και της εφημερίδας, και θα συνεχιστεί στα Ιόνινα και σε διάφορες άλλες εκδηλώσεις. Σαφέστατα, λοιπόν, είναι κάτι που πρέπει και οφείλουμε να γνωρίζουμε, γιατί είναι στοιχεία που είναι πρακτικώς άγνωστα σε όλη αυτή τη διαδικασία και επηρεάζουν άμεσα τη ζωή μας, και να ευχηθούμε να είναι καλοτάξιδο και να συνεχιστεί με πολλές εκδόσεις. Ας προετοιμαζόμαστε σιγά-σιγά για ένα βίντεο που θα επακολουθήσει. Thank you.
Καλησπέρα και από μένα. Εντάξει, ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Λεπιδοφόρο Ιτζέμπελη για την τιμή που μου έκανε, προτείνοντάς μου την παρουσίαση του βιβλίου και εύχομαι καλή επιτυχία στο νέο του πόνημα. Το βιβλίο «Ο Ελευθέριος Βενιζέλος και το κόμμα των φιλελευθέρων στην Ήπειρο» είναι ένα ιδιαίτερο βιβλίο. Πρόκειται για ένα βιβλίο ιστορικού περιεχομένου που καλύπτει χρονικά την περίοδο που μεσουράνισε το πολιτικό αστέρι του Ελευθέριου Βενιζέλου, μια περίοδο για το μικρό ελληνικό κράτος που μετρούσε ούτε έναν αιώνα ζωής δημιουργική, αφού πραγματοποιήθηκαν κάποια έργα υποδομών, νέα εδάφη προσαρτήθηκαν, ενώ σε επίπεδο διπλωματίας η χώρα κέρδισε, προσωρινά τουλάχιστον, την έβνοια των μεγάλων δυνάμεων. Ειδικότερα την περίοδο από το 1910 μέχρι το 1920, χάρη στο πολιτικό άστρο του Ελευθέριου Βενιζέλου, γεννήθηκε η Ελλάδα των δύο Ηπείρων και των πέντε θαλασσών. Συνάμα όμως υπήρξε και μια περίοδο ταραχώδης, όπου ο εθνικός διχασμός, η μικρασιατική καταστροφή και η πολιτική αστάθεια που ακολούθησε έριξαν βαριά τη σκιά τους πάνω από τη χώρα. Ο τόπος και τα πρόσωπα του έργου του δεν αφορούν την Ελλάδα γενικά ή τους Βενιζελικούς Ηλίβδιν. Ο τόπος είναι η γη των Άρτα και πρωταγωνιστές της επιφανής Αρτινή που πολιτεύτηκαν με το κόμμα των Φιλελευθέρων και καθόρισαν σε μεγάλο βαθμό τη μετέπειτα εξέλιξη της ηπειρώτικης πόλης. Το θέμα του βιβλίου με τέτοιους πρωταγωνιστές δεν θα μπορούσε να είναι τίποτα άλλο παρά πολιτικό, μια γλαφυρός ρεαλιστική απεικόνηση των πολιτικών ηθών της εποχής. Και φυσικά οι πρωταγωνιστές του βιβλίου αντικατοπτρίζουν με ακρίβεια το προφίλ των πολιτικών της εποχής. Βασικός πρωταγωνιστής είναι ο Σπυρίδων Σίμος, γιαννιώτης δημοσιογράφος που πολιτεύτηκε στην περιοχή της Άρτας, στην οποία και εξελέγει πολλές φορές βουλευτής. Ρομαντικός και οραματιστής, πίστεψε στο Βενιζέλο και την πρόθεσή του να εξυγχρονίσει τη χώρα. Στο έργο του, που φέρει τον τίτλο έργα, ο Σίμος μιλάει για τη σύνδεση της σιδηροδρομικής γραμμής Αγρινίου Άρτας, καθώς και για την αμαξητή οδό Άρτας Τρικάλων. Διαβάζοντάς τον, σχηματίζει κανείς την εντύπωση ότι ο Σίμος θεωρεί δεδομένη την υλοποίηση των έργων αυτών. Πρόκειται στην ουσία για ένα Δο Κιχώτη που αντιτάχθηκε στο σάπιο κλίμα της εποχής και τους διαπλεκόμενους πολιτικούς συναδέλφους του, τους οποίους Πολάκης κατάγγελε για τις ανομίες τους. Παρόλες τις προσπάθειες, οι υποσχέσεις για έργα κοινής ωφέλειας που θα εξυγχρόνιζαν την περιοχή ματαιώθηκαν, καθώς κονδύλια ακυρώθηκαν, μιας και πολιτικοί πολιτευτές έθεταν μονίμως εμπόδια αφού τα έργα υποδομής αντιτάσσοντας τα συμφέροντά τους. Προς το τέλος της ζωής του αποσύρθηκε από την πολιτική απογοητευμένος, μιας και τα πολιτικά του οράματα εκτοπίζονταν από τις κοντόφθαλμες τακτικές διεφθαρμένων πολιτικών. Επόμενος πρωταγωνιστής είναι ο Κωνσταντίνος Καραπάνος, ευπατρίδης με καταγωγή από την Άρτα, επιτυχημένος επιχειρηματίας με δράση και στο εξωτερικό, διετέλεσε υπουργός ευραχίβειας κυβερνήσεις, ενώ σπουδαία υπήρξε και η προσφορά του στον πολιτισμό, καθώς δόρισε σε μουσεία ευρήματα από ανασκαφές που πραγματοποίησε σε αρχαιολογικούς χώρους. Αξιοσημείωτη είναι και η προσφορά του στην προώθηση των ελληνικών συμφερόντων και συγκεκριμένα του αιτήματος για προσάρτηση της Ηπείρου στην Ελλάδα, αξιοποιώντας τις γνωριμίες του την περίοδο που ζούσε στο Παρίσι. Δυστυχώς όμως, όπως πολύ σωστά επισημαίνει ο συγγραφέας, ο Καραπάνος ήταν πάνω απ' όλα δυνάστης της Άρτας. Τσιφλικάς, σκληρός, με πολλές κατηγορίες εναντίον του για διώξεις, φυλακίσεις και προπυλακισμούς. Διέθετε μάλιστα και ένα ολόκληρο δίκτυο που το εξασφάλιζε την παντοδυναμία του. Επιστάτες, δημάρχους, νομάρχες, διαφόρους τοπικούς παράγοντες, αλλά και τη δική του εφημερίδα, την Άρτα. Η πολιτική του νοοτροπία και δεσποτική συμπεριφορά του δεν συνάδουν με το κόμμα των Φιλελευθέρων. Δυστυχώς όμως ο Βενιζέλος, στην προσπάθειά του να βρει πολιτικά ερίσματα στην περιοχή, στράφηκε στον ισχυρό αυτό άντρα που διαφέντευε την περιοχή. Στο βιβλίο πρωταγωνιστούν και οι αδερφοί Γαρουφαλιά, τοπικοί πολιτευτές που συντάχθηκαν με το κόμμα του Ελευθέριου Βενιζέλου και πολιτικού ήθους αντίστοιχου του Καραπάνου. Δίχως αμφιβολία, πρόκειται για ένα βιβλίο δομημένο με σαφή διάρθρωση, με περιεχόμενο βασισμένο σε τεκμήρια όπως φωτογραφικά ντοκουμέντα, ομιλίες σε κοινοβουλευτικές ομάδες, επιστολές πολιτικών προσώπων, από κόμματα εφημερίδων και με πρόθεση αποκάλυψης της τότε ιστορικής πολιτικής πραγματικότητας. Αν επιχειρήσει κανείς μια γενική θεώρηση του έργου, διαπιστώνει ότι πρόκειται για ένα σύγγραμμα λιτό και πυκνό σε νοήματα με ύφος αντίστοιχης απλότητας και δωρικότητας, όπως άλλωστε ταιριάζει σε κάθε κείμενο που η πρόθεσή του είναι αποκάλυψη της ιστορικής πραγματικότητας και εις βάθος και αγράφηση των πρωταγωνιστών του.
Οι επιστολές που υπάρχουν στο βιβλίο αλλά και οι συνομιλίες που διαμείβονται μεταξύ των πρωταγωνιστών είναι δηλωτικές του πολιτικού κλίματος της εποχής, καθώς ρίχνουν άπλετο φως στη δομή και τη λειτουργία του πολιτικού συστήματος, όπως αυτό έχει διαμορφωθεί άμα τη γεννήση του ελληνικού κράτους. Το βιβλίο αποτελείται από τρία ευδιάκριτα μέρη: πρόλογο, κύριο θέμα και επίλογο. Στον πρόλογο, Ελπιδοφόρος Ιτζέμπελης εξιστορεί την αφορμή γέννησης του πρόσφατου πνευματικού του παιδιού, παρουσιάζει μια σύντομη βιογραφία του κύριου πρωταγωνιστή του Σπυρίδωνα Σίμου, αλλά και των υπόλοιπων πολιτικών προσώπων που υπάρχουν στις σελίδες του έργου του, της οικογένειας Καραπάνου και των αδερφών Καρουφαλιά, που κυριάρχησαν στην πολιτική ζωή της Άρτας. Εν συνεχεία περιγράφει με μεστότα και πρωτόγνωρη διάβια τη σχέση των προαναφερθέντων εμπλεκόμενων στην πολιτική ζωή ανδρών. Πολιτικός ομοραλισμός, ρουσφετολογία, εκβιασμοί και εξαγορές ψήφων, αναστολή της πρόοδου και ματέωση των έργων κοινής ωφέλειας, ένδυα της ικανοποίησης ατομικών συμφερόντων, είναι το σκηνικό που περιγράφει ο συγγραφέας, ένα σκηνικό που φυσικά δεν ξενίζει εμάς τους νεοέλληνες. Το δεύτερο μέρος του έργου του αποτελούν αποσπάσματα από το έργο του Σπυρίδωνα Σίμου, Λόγια και έργα, πρακτικά της Βουλής και επιστολές πολιτικών ανδρών που βλέπουν το φως της δημοσιότητας για πρώτη φορά. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον προκαλεί το σπάνιο φωτογραφικό υλικό, όπου ο Βενιζέλος και οι πρωταγωνιστές του απεικονίζονται σε δημόσιες εμφανίσεις. Στο κομμάτι αυτό παρουσιάζεται χωρίς καμιά παρεμβολή σχολείου από το συγγραφέα γυμνή ομή πραγματικότητα της πολιτικής σκηνής. Το τρίτο μέρος αποτελείται από έναν επίλογο, ο οποίος σχετίζεται άμεσα με τον τίτλο του βιβλίου, καθώς ο συγγραφέας εδώ αναφέρεται στον κορυφαίο Έλληνα πολιτικό που στιγμάτισε με τη δράση του τη νεότερη ιστορία της Ελλάδος, αλλά και στο κόμμα με το οποίο γίνεται για πρώτη φορά απόπειρα για την ίδρυση ενός κόμματος αρχών και όχι προσώπων. Η περιοχή της Ηπείρου στήριξε το Βενιζέλο και το κόμμα του. Δυστυχώς όμως, ο ίδιος στην προσπάθειά του να βρει πολιτικά ερίσματα στην περιοχή, συνεργάστηκε με ανθρώπους που εξυπηρετούσαν ιδιωτελή συμφέροντα και όχι το κοινό καλό. Το αποτέλεσμα γνωστό και από την πολύ πρόσφατη νεοελληνική ιστορία. Οι φιλελεύθεροι έγιναν κόμμα προσωποπαγές και όχι αρχών. Τελειώνοντας την ανάγνωση του βιβλίου, καταλήγει κανείς στο συμπέρασμα ότι το χαρακτηριστικό γνώρισμα είναι επικαιρότητα και η ταύτιση με την επικαιρότητα. Λοιπόν, οι πολιτικοί του τόπου εξακολουθούν να αγοράζουν ψήφους, να δίνουν κούφιες υποσχέσεις, να καταχρώνται προνόμια του βουλευτικού τίτλου, να προτάσουν το συμφέρον πάνω από το καλό. Και όπως στην περίπτωση του Σίμου που κατήγγειλε με αποδείξεις την ανομία και τη διαφθορά των πολιτικών αντιπάλων, δεν δικαιώθηκε επιτυχάνοντας παραδειγματική τιμωρία των εχθρών, έτσι και σήμερα οι πολιτικοί διέπλεξαν τρομερά νοσηουργήματα χωρίς όμως να τιμωρηθούν. Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω δύο πράγματα. Πρώτη, το βιβλίο αυτό είναι μια γέφυρα που συνδέει το παρόν με το παρελθόν. Είναι ένας διάφανος καθρέφτης που το παλιόντα ανακλά το νεκρό από τη συψημία του πρόσωπου και δεν αφήνει να αναγεννηθεί ένα καινούριο πρόσωπο, και αυτό αποτελεί τη μαγεία του βιβλίου. Δεύτερον, θα ήθελα να συγχαρώ τον Ελπιδοφόρο Ιτζέμπελη, που εκτός από συγγραφέας αποδεικνύεται και ιστοριοδήφης. Πράγμα αξιέπαινο που δείχνει ότι δεν αντιμετωπίζει τη συγγραφή ως ικανοποίηση του ναρκισισμού του, αλλά ως ενδότερη πνευματική, ψυχική και συναισθηματική ανάγκη. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Θα ακολουθήσει βίντεο. Διαβάζει ο εθνομουσικολόγος Λάμπρος Λιάβας. Τραγουδάει ο Ελευθέριος Βενιζέλος σε ηχογράφηση του 1932. Ο διγενής ψυχομαχεί τη γης τον ατρομάσει κι η πλάκα τον ανατριχιά που θέλει τον σκεπάσει. Και κι αβαριά που κοίταται λόγια αντριωμένα λέει, να έχει η γης πατήματα και ο ουρανός κερκέλια, να πάτιουν τα πατήματα, να πιάνα τα κερκέλια, να δω κοσίσμα του ουρανού να βγάλει μαύρα νέφη, να ρίξει χιόνια και νερά και αμάλαγο χρυσάφι. Οδηγενείς, μ' οδηγενείς ψυχομάχη κι η γης τον ετρομάσει. Κι η γης τον ετρομάσει. Κι πλάκα τον ανατρίχια. Κι πλάκα τον ανατρίχια, που θα τον εσκεπάσει, που θα τον εσκεπάσει. Γιατί νέκια
γιατί είναι κι άπου κοίταιται. Γιατί είναι κιά, γιατί είναι κιά που κοίταιτε. Λόγια, λόγια δριωμένα λέει. Λόγια, λόγια δριωμένα λέει. Να χαινίγεις, να χαινίγεις πατήματα. Να χαινίγεις, να χαινίγεις πατήματα κι ο ουρανός κέρκελα, κι ο ουρανός κέρκελα. Να πατούντα, να πατούντα πατήματα. Να πατούντα, να πατούντα πατήματα. Να πια να τα κέρκελα. Να πια να τα κέρκελα. Να ανέβαινα, να ανέβαινα στον ουρανό. Να ανέβαινα, να ανέβαινα στον ουρανό, να διπλωθώ να κάτσω, να διπλωθώ να κάτσω, να δώσω σοι, να δώσω σεισμα του ουρανού. Το αίσθημα, αγαπητοί φίλοι, της εσωτερικής ασφαλείας, το οποίο απέκτησε η χώρα από τις επιούσεις της ανώδυτης κυβερνησιός μου στην αρχή. Με το αίσθημα της εξωτερικής ασφαλείας, το οποίο παρέχει σε αυτήν η υπογραφή των συμφώνων φιλίας με την Ιταλία και την Ιουγκοσλαβία. Με δημόσια οικονομικά απολύτως στερεά, με νόμισμα υγιές, με ουσιαστικών τερματισμών των εμφυλίων σπαραγμών, με εντεταμένη την προσοχή της κυβερνήσεως στην ανάπτυξη και των άλλων πτυγών του πλούτου, αλλά προπάντων της γεωργικής παραγωγής, η χώρα δύναται να χωρίσει με πλήρη αισιοδοξία στο έργο της οικονομικής ανασυγκροτήσεως και της γενικής αναπλασιώσης της. Με κατηγορούν ότι είμαι πολύ αισιόδοξος. Κύριοι, πιστέψατε με ότι κανένα μεγάλο έργο δεν γίνεται χωρίς βαθύ αμπίστην εκ μέρους εκείνου ο οποίος το επιχειρεί. Την πίστην αυτήν ότι εντός της μιας αυτής τετραετίας η Ελλάδα μπορεί να γίνει αγνώριστη, την έχω βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Ο δρόμος στον οποίο διανύουμε είναι ακόμη ανηφορικός και τραχής, διότι από τους πρώτους πολέμους και την μικρασιατική καταστροφή εξήλθαμε οικονομικώς εξυντημένοι. Αλλά αν δείξαμε την αυτήν αποφασιστική θεληματικότητα, την οποία δείξαμε εις κάθε κρίσιμη περίοδο της εθνικής μας ιστορίας, και είμαι βέβαιος ότι θα την δείξαμε, θα ανέλθουμε ταχαίως στον υπολοιπόμενο ανήφορο και θα είδαμε τότε εκτινόμενων προημών ένα αισιότερο μέλλον. Με κατηγορούν ότι είναι πολύ αισιόδοξος. Κύριοι, πιστέψατε με ότι κανένα μεγάλο έργο δεν γίνεται. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Ντέκα, τη φιλόλογο κυρία Ντέκα πρωτίστως, για το εισαγωγικό της σημείωμα. Το λόγο έχει πλέον ο κύριος Ιτζέμπελης. Θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν τον Κώστα Παπά και την εφημερίδα Μαΐστρος. Ο Κώστας Παπάς, όπως και την προηγούμενη φορά, μπήκε πρωτοπόρος για να γίνει αυτή η εκδήλωση με επιμονή. Αλλά πέρα από αυτό όμως, σημαντική είναι η προσφορά του εδώ στην περιοχή μέσα από την εφημερίδα. Η εφημερίδα Μαΐστρος είναι μια εφημερίδα η οποία δίνει το λόγο στους ντόπιους εδώ της Αμφιλοχίας, αλλά και ευρύτερα σε συγγραφείς, σε ερευνητές, και μέσα από εκεί μπορούμε όλοι και γράφουμε και λέμε την άποψή μας. Άρα λοιπόν είναι μια εστία πνευματική για την περιοχή μας και πιστεύω ότι να συνεχίσει να κάνεις αυτή τη δουλειά, Κώστα, γιατί όλοι εμείς περιμένουμε και από σένα βοήθεια
γιατί οι συγγραφείς δεν μπορούν να γίνουν γνωστοί εάν δεν γίνει γνωστό το έργο τους μέσα από τις εφημερίδες και μέσα από τα ΜΜΕ. Δεν μπορεί δηλαδή ξαφνικά κάποιος να αποκοπεί και να πει ότι εγώ απομονώνομαι, είμαι συγγραφέας, δεν μιλάω σε κανέναν, εγώ μόνο γράφω. Οι συγγραφείς είναι άνθρωποι οι οποίοι ζουν ανάμεσά μας και έχουν μια άλλη ιδιότητα. Εγώ ήμουν δάσκαλος, τώρα είμαι συνταξιούχος, άλλος είναι, έχει ένα άλλο πόστο. Μετά θα ήθελα να ευχαριστήσω το ΚΕΚΑΔΑ για την συμμετοχή του εδώ, την Παναγιώτα την Τέκα για την πολύ ωραία παρουσίαση του βιβλίου και τον Χάρη Θεοδόρου, ο οποίος είναι από το Μενίδη, είναι ο αντιπρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου. Με χαρά δέχτηκε να κάνει το συντονιστή. Τον ευχαριστώ. Ευχαριστώ εσάς που είσαστε αυτή τη στιγμή εδώ, που με τιμάτε δεύτερη φορά εδώ σε αυτήν την αίθουσα. Να ξέρετε ότι θα θυμάμαι και το λέω πάντα ότι ένα από τα πιο ωραία κοινά που είχα ήταν της Αμφιλοχίας. Θα πω ότι ερχόμενος εδώ να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο, θα ψάξει κάποιος να πει ότι γιατί να παρουσιάσουμε ένα βιβλίο το οποίο μιλά για την Άρτα και την Ήπειρο. Μην ξεχνάμε ότι η ευρύτερη περιοχή εδώ είναι πάρα πολύ κοντά στην Ήπειρο. Άρα, πέρα από αυτό, πολλοί από εμάς, δηλαδή πολλοί από τους αμφιλοχιώτες, είναι από την, άλλοι από την Πράμαντα, άλλοι είναι από άλλα μέρη της Ήπειρου. Αλλά πέρα από αυτό, η σύνδεση η οποία υπήρχε τότε ήταν το πλοίο, το ατμόπλοιο. Να καταλάβετε ότι ο Λευθέριος Βενιζέλος, ο οποίος ήρθε δύο φορές στην Ήπειρο, πέρασε από την πόλη σας. Δηλαδή, την πρώτη φορά έρχεται το 1913 με τον Πύλαρο, κάνει μια στάση εδώ το πλοίο και μετά στο λιμάνι και έπειτα πηγαίνει στην Κόπρενα. Από την Κόπρενα συνεχίζει την πορεία του και πάει προς την Φιλιππιάδα για να γιορτάσουν την απελευθέρωσή της. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος, όπως και κάθε άνθρωπος ο οποίος προσπαθούσε εκείνη την εποχή να κάνει κάτι καινούριο, είχε κάτι το διαφορετικό. Αυτό το διέκρινε ο Γεώργιος ο Α και τον στήριξε και μετά το 1909 που γίνεται το κίνημα στο Γουδί και τον καλούν οι στρατιωτικοί να αναλάβει λόγω της μεγάλης διαφθοράς και της ήττας του 1897 που ήταν ντροπή για την Ελλάδα, ο Βενιζέλος υπόσχεται ότι θα αλλάξει τα πράγματα. Αν κοιτάξουμε προς τα πίσω, θα δούμε ότι έκανε προσπάθειες εξυγχρονισμού. Σίγουρα, κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά ήταν μεγάλη προσωπικότητα και άρχισε λοιπόν να διαλέγει τα στελέχη του πάρα πολύ. Σίγουρα, με κάποιους συμβιβάστηκε. Δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Όπως σωστά είπε η Παναγιώτα Ιντέκα, ότι συμβιβάστηκε με την οικογένεια Καραπάνου. Ο Κωνσταντίνος Καραπάνος καταγόταν, ναι μεν γεννήθηκε στην Άρτα, όπως σωστά είπε η Παναγιώτα, αλλά καταγόταν από το Ξηρόμερο. Ήταν από πολύ ιστορική οικογένεια. Ο Φώτιος Καραπάνος ήταν στο εκτελεστικό, στην πρώτη βουλή. Πέρα από αυτό όμως, ο ίδιος ήταν πάρα πολύ σκληρός. Να καταλάβετε ότι ο πατέρας του ήταν ο επιστάτης του Ναϊλή Πασά, δηλαδή έλεγχε όλα τα κτήματα της περιοχής, δηλαδή Άρτα, απέναντι η Φιλιππιάδα. Και πέρα από αυτό, άρχισαν να κάνουν αγορές από το 1840. Οπότε μέχρι το 1881 ήταν έτοιμοι. Έτσι λοιπόν, το 1881 η Άρτα είναι μέχρι το Γεφύρι, απέναντι είναι οι Τούρκοι, και το 1912 απελευθερώνεται και η υπόλοιπη Άρτα και η υπόλοιπη Ήπειρος. Και έμεινε η φράση «Ο Τούρκος έφυγε, ο Καραπάνος έμεινε». Γιατί έμεινε λοιπόν ο Καραπάνος? Ο Καραπάνος έμεινε γιατί όλα τα χωριά ήταν δικά του. Λέγανε «Πέτρα, χώμα, κλαρί, δικά του». Κανείς δεν είχε χτήματα. Το 50% της οδειάς το έδιναν στον Καραπάνο. Είχαν, δεν είχαν σοδιά. Καταλαβαίνετε ότι υπήρχαν πολλές μεγάλες αντιδράσεις. Ο λαός δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Δηλαδή, έστελαν, ο Καραπάνος δεν ζούσε εδώ, ζούσε στο Παρίσι ή στην Αθήνα. Έστελε λοιπόν τα διάφορα όργανα του να παραλάβουν τη σοδιά. Ήταν πάρα πολύ σκληροί
και πολλοί από αυτούς τους φτωχούς κατέληγαν στις φυλακές. Τώρα, ο Γαρουφαγιάς, η οικογένεια Γαρουφαγιά και αυτή από το Ξηρόμερο, η οποία έπαιξε μεγάλο ρόλο στην Άρτα, ήταν τελείως διαφορετική. Θα δώσω μια συνέχεια όμως με τον Καραπάνο. Ενώ ο ίδιος ήταν πολύ σκληρός, γεννήθηκε το 1840 και πέθανε το 1914, τα παιδιά του, τόσο ο Αλέξανδρος Καραπάνος όσο και ο Πύρος Καραπάνος, δεν ήταν το ίδιο σκληροί και χρησιμοποίησαν τη διπλωματία τους και έγιναν μέλη του κόμματος Φιλελευθέρων. Ο γιος του Αλέξανδρος Καραπάνος έγινε υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση του Βενιζέλου. Ο Πύρος Καραπάνος απλώς γερουσιαστής βουλευτής. Τώρα, με ρώτησε η Παναγιώτα η Ντέκα ότι τι γίνεται με την πολιτική κατάσταση εκείνης της εποχής. Εκείνη την εποχή είχαμε στην Άρτα, μέχρι από το 1881 μέχρι το 1912, η Άρτα ήταν βασιλική. Δηλαδή, το 1881 ήρθε στο Μενίδη, ο Κόπρανα και μετά Μενίδη, ο Γεώργιος ο Άλφα, ο οποίος επισκέφθηκε το Μενίδη, μετά με τα πόδια και με το άλογο έφτασε στην Άρτα και γιόρτασε την απελευθέρωση της Άρτας. Παράλληλα, μέσα σε αυτή τη χαρά τη μεγάλη, τον υποδέχτηκαν οι Εβραίοι, τον υποδέχτηκαν οι Έλληνες, ζήτησε και ένα δώρο να του βρουν μία γυναίκα για το βράδυ. Πέρα από αυτά λοιπόν, θα έλεγα ότι η Άρτα ήταν βασιλική. Μετά τον Βενιζέλο το 1912 αρχίζει η Άρτα και αλλάζει σελίδα. Ο Βενιζέλος εκλέγεται βουλευτής στην Πρέβεζα και παράλληλα κάνει μεγάλες προσπάθειες γιατί πίστευε στην Ήπειρο. Οι προσπάθειές του αυτές έπιασαν τόπο. Δυστυχώς όμως ο διχασμός και όλα αυτά που συνέβησαν είναι πράγματα τα οποία δεν ήταν καλά για την Ελλάδα. Και ήμασταν άτυχοι γιατί δύο φορές, την πρώτη φορά πέθανε ο Γεώργιος ο Άλφα που είχε πολύ καλή σχέση με τον Βενιζέλο και τη δεύτερη φορά πέθανε ο Αλέξανδρος. Δυστυχώς ο Κωνσταντίνος ο Άλφα, ενώ ήταν καλός στρατηλάτης, δεν είχε τη μεγάλη διπλωματία για να σώσει τα πράγματα. Τώρα, το βιβλίο μέσα, ενώ μιλάει, παρουσιάζει την οικογένεια Καραπάνο, παρουσιάζει την οικογένεια Γαρουφαλιά. Οι Γαρουφαλιάδες ήταν δύο. Ήταν ο Αντώνιος Γαρουφαλιάς και ο Ευάγγελος Γαρουφαλιάς. Ο γιος του Ευάγγελου Γαρουφαλιά ήταν ο Πέτρος Γαρουφαλιάς. Η οικογένεια συνεχίζει να υπάρχει στην Άρτα. Τελευταία απόγονος ήταν του Σιμίτη η γυναίκα, η Δάφνη Σιμίτη. Η οικογένεια του Καραπάνου και αυτή υπάρχει. Η οικογένεια του Καραπάνου, ο Καραπάνος είχε και μία κόρη. Η κόρη του παντρεύτηκε τον εγγονό του αδερφού του Καπουδίστρια, του Αυγουστίνου. Και είναι η πρώτη δήμαρχος στην Ελλάδα το 1957 μέχρι το 1959. Η οικογένεια συνεχίζει να υπάρχει. Η οικογένεια όμως του Σίμου, του βασικού πρωταγωνιστή, δεν υπάρχει. Δεν είχε παιδιά. Για να δούμε τώρα ποιος είναι ο Σίμος. Ο Σίμος είναι ένας πολιτικός, ο οποίος εκείνη την εποχή ήταν συνεργάτης του Βενιζέλου. Εκδότης της εφημερίδας Πατρίς. Η εφημερίδα Πατρίς ήταν εφημερίδα η οποία δημιουργήθηκε στη Ρουμανία, γιατί ο Σίμος βρέθηκε στη Ρουμανία. Εκεί έμεινε γύρω στη μια δεκαετία και παραπάνω και έπειτα επειδή έγραφε για τα εθνικά ζητήματα τον απέλασαν και ήρθε στην Ελλάδα. Στην Αθήνα λοιπόν η εφημερίδα Πατρίς μέσα σε δύο χρόνια έγινε μία από τις καλύτερες εφημερίδες. Να καταλάβετε, ήταν σήμερα σαν να λέμε κάτι όπως είναι το Βήμα, κάτι τέτοιο. Αλλά από την εφημερίδα Πατρίς που ήταν ο ίδιος εκδότης, από εκεί βγήκε και ο Λαμπράκης, ο πατέρας του Χρήστου Λαμπράκη, ο Δημήτρης Λαμπράκης. Και άλλοι πολλοί, όπως ο Βεντήρης, όπως ο Τζαρτήλης. Έτσι λοιπόν, είχε πάρα πολλά χρήματα ο Σίμος και κατάφερε να αναβαθμίσει την εφημερίδα του και να επηρεάζει την κυβερνητική πολιτική. Ο Σπυρίδων Σίμος, πιο πολύ μέσα στο βιβλίο φαίνεται για ένα πράγμα. Ήταν διορατικός νους. Ήθελε μαζί με τον Βενιζέλο να φτιάξει τη γραμμή, αυτήν τη γραμμή που ήθελε να κάνει ο Τρικούπης. Δηλαδή, να συνεχίσει τη γραμμή από το Κρυονέρι μέχρι το Αγρίνιο και από το Αγρίνιο μέχρι τα Ιωάννινα. Δυστυχώς, ακόμα και σήμερα, διάβασα πριν από λίγο καιρό
ότι η γραμμή του τρένου θα έρθει από την Θεσσαλονίκη και θα πάει μέχρι την Οικουμενίτσα. Δηλαδή εμείς, η πλευρά η δικιά μας, τι κάνει? Πάλι δεν θα έχει τρένο. Άρα λοιπόν το τρένο το χάσαμε. Το τρένο το χάσαμε όχι τώρα, από παλιά. Έτσι λοιπόν, όταν προσπάθησε ο Βενιζέλος να φέρει τη γραμμή αυτή, άμα θα σας θυμίσω λίγο ότι για να έρθει κάποιος από την Πάτρα, πέρναγε με το πλοίο απέναντι, με το τρένο, έμπαινε μέσα στο πλοίο, μετά έρχονταν στο Κρυονέρι, από το Κρυονέρι πήγαινε μέχρι το Αγρίνιο και από εκεί συνέχιζε. Ένας που έμεινε στην Άφπαχτο έπρεπε να πάει απέναντι για να έρθει μετά εδώ. Ενώ λοιπόν βάζει στόχο ο Βενιζέλος μαζί με τον Σίμο και τους Γαρουφαλιάδες να κάνουν τη γραμμή, ο Καραπάνος αντιτίθεται. Ο Καραπάνος αντιτίθεται για άλλους λόγους. Δεν τον βολεύουν, θέλει τα χτήματά του να τα έχει ο ίδιος, θέλει να ελέγχει τα πάντα. Αυτό κάνει κακό στον τόπο. Παράλληλα, ήθελα να κάνουν τη γραμμή, την αμαξητή οδό Τρικάλων Άρτας. Ακόμα σήμερα δεν έχει γίνει εθνικός δρόμος. Πέρα από αυτό, ήθελε να κάνει και ένα άλλο. Ήθελε να αποξηράνει τα έλη. Παράλληλα, ήθελε ο ίδιος και προσπάθησε να φτιάξει την Αγροτική Τράπεζα. Έγινε το όνειρό του, όμως δυστυχώς η Αγροτική Τράπεζα απορροφήθηκε. Εάν δούμε αυτά που λέει ο Σίμος μέσα στο βιβλίο, είναι πάρα πολύ τολμηρά. Μέχρι τώρα πιστεύαμε ότι ο Παχής ήταν αυτός ο οποίος είναι ο πρώτος ο οποίος χτύπησε τον Καραπάνο. Να θυμίσω λίγο, ο Παχής ήταν ένας βουλευτής ο οποίος στις αρχές του προηγούμενου αιώνα κατήγγειλε τον Καραπάνο και έγραψε και ένα βιβλίο, φοβερό βιβλίο, το οποίο υπάρχει και στο ίντερνετ, άμα πατήσετε ανέμι, δωρεάν. Το βιβλίο ήταν το «Εν Υπήρω Αγροτικό Ζήτημα». Και μέσα λέει πώς απέκτησε την περιουσία του Καραπάνος. Ο Καραπάνος όμως ήταν πολύ καλό μυαλό, να φανταστείτε ότι είχε ντοκτοράκι την εποχή, του απάντησε με το «Η Δημοκοπία αγωνιζομένη να δημιουργήσει το αγροτικό ζήτημα». Μέχρι τότε λοιπόν πιστεύαμε ότι ο Παχής είναι αυτός ο οποίος τον χτύπησε. Για ένα διάστημα ναι. Στην πορεία όμως συμβιβάστηκε. Ο ίδιος παντρεύτηκε την κόρη του Σκουζέ, του γνωστού πλούσιου, και η κόρη του πήρε του Σερπιέρη τον γιο. Οπότε αποχώρησε. Στη σκηνή λοιπόν μένει μόνο ο Σίμος. Ο Σίμος ο οποίος πολεμά και αρχίζει και λέει πώς αγόραζε τους ψήφους το 1910. Ότι ο Καραπάνος, εδώ στα χωριά λένε ότι δίπλωνε τις σαρδέλες και τις έδινε για να φάει ο κόσμος. Ο κόσμος ο φτωχός πήγαινε και έπαιρνε τα χρήματα αυτά. Άλλοι λένε ότι έδινε 4-5 δραχμές. Ο ίδιος είπε στην Αθήνα ότι θα διαθέσω 100.000 δραχμές και θα τους αγοράσω όλους. Ένας δε μέσα σε ένα αστυνομικό τμήμα πήγε και φώναξε «Βγείτε έξω, μοιράζουν χρήματα». Φανταστείτε πόσο ήταν η διαφθορά. Η αστυνομία προσπάθησε εκείνη την εποχή να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα, αλλά ξέρετε, όταν υπάρχει ένας ο οποίος είχε κεφάλαιο και είχε πολλά χρήματα, εκείνη την εποχή ήταν πολύ δύσκολα, κινδυνεύες να χάσεις τη δουλειά σου, κινδυνεύες και εσύ ο ίδιος να πάθεις ζημιά. Ένα άλλο πάλι είναι ότι αυτή η πορεία η οποία έκανα για να φτιάξω αυτό το βιβλίο έγινε κατά σύμπτωση. Το 2008 με επισκέπτηκε στο σπίτι μου μια κυρία ηλικιωμένη η οποία μου έδωσε ένα παλιό βιβλίο. Ήταν ένα μικρό βιβλίο το οποίο είχε εκδοθεί το 1912. «Οι λόγοι και τα έργα του Σπυρίδωνα Σίμου». Μέσα στο βιβλίο αυτό έλεγε ο ίδιος τι προσπάθειες έκανε και τι έκανε στη Βουλή. Λέει ότι στα τόσα χρόνια που είμαι στη Βουλή έκανα πιο πολλά χιλιόμετρα από ό,τι ήταν αυτοί 30 χρόνια ολόκληρα. Δεν κάνανε τίποτα. Έτσι λοιπόν ξεκίνησα να ψάχνω να βρω στοιχεία για τον Σίμο. Ήμουν τυχερός. Στο ελληνικό ιστορικό λογοτεχνικό αρχείο, τώρα το έχει το Μορφωτικό Ίδρυμα Τραπέζης, στην Πλάκα, ανακάλυψα το αρχείο του. Υπάρχει το αρχείο του, στο οποίο μέσα τα έχει τόσα ωραία τακτοποιήσει με τα βιβλία, με τις φωτογραφίες του. Από εκεί χρησιμοποίησα ένα μέρος. Το δεύτερο κομμάτι το βρήκα τυχαία στη Βουλή. Και το τρίτο είναι
ήθελα να έχω την γνώμη της οικογένειας Καραπάνο. Ανακάλυψα στη Βουλή την ένσταση την οποία κάνανε. Κατηγορούσαν λοιπόν το ΣΥΜΟ ότι μοίραζε την εφημερίδα δωρεάν σε ζώντες και τεχνεώτες. Ότι ήθελε να φτιάξει την αγροτική τράπεζα και ότι ήθελε να μοιράσει τα κτήματα δωρεάν στους άλλους. Ενώ δεν έλεγε αυτό ο ΣΥΜΟΣ. Ο ΣΥΜΟΣ είπε ότι πρέπει επιτέλους να εξακριβωθούν σε ποιον ανήκουν τα κτήματα. Ο Σπυρίδων ΣΥΜΟΣ είναι αυτός ο οποίος το 1920 είχε προειδοποιήσει τον Βενιζέλο να μην κάνει εκλογές γιατί θα τις χάσει και τις έχασε. Το 1920 χάνει τις εκλογές και έπεται η μικρασιατική καταστροφή. Όλοι λένε, ακόμα και οι αντίπαλοι του, ότι εάν ήταν ο Βενιζέλος θα μπορούσε να διασώσει κάποια πράγματα. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος φεύγει από την πολιτική σκηνή, τον ακολουθεί για ένα διάστημα μαζί ο ΣΥΜΟΣ στη Γαλλία, υπάρχει μια φωτογραφία στην οποία είναι μαζί και συνεχίζει μετά, πουλάει την εφημερίδα του και επιστρέφει το 1928, στην τελευταία πενταετία περίπου, που βγαίνει πρωθυπουργός ο Βενιζέλος. Μέσα από το ταξίδι αυτό το οποίο κάνουμε μέσα το βιβλίο, προσπαθούμε να μάθουμε εδώ στην περιοχή την τοπική ιστορία. Ξέρετε, η τοπική ιστορία αντιμετωπίζεται με τρόπο άσχημο. Δηλαδή, ενώ έπρεπε τα βιβλία μας να έχουν κάποιες παραγράφους, κάποιες σελίδες που αναφέρονται στην περιοχή μας, δυστυχώς μόνο λίγες σειρές αναφέρονται. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι καλό και πρέπει στο μέλλον κάποτε τα παιδιά μας να μάθουν και την ιστορία των προγόνων μας, τι έγινε εδώ. Ένα άλλο που πρέπει να πούμε είναι ότι το βιβλίο από την πρώτη στιγμή όταν βγήκε αγκαλιάστηκε από τον κόσμο και ιδιαίτερα από ό,τι έμαθα στην Άρτα έγινε τώρα και μια ομάδα η οποία θέλει να διερευνήσει και άλλα θέματα και συνεργάζεται και με μένα και με άλλους ανθρώπους που γράφουμε για να μπορέσουν να βγουν στο μέλλον και άλλα βιβλία. Εδώ σας τυχεροί, ο κύριος Στέλλανς έχει κάνει πάρα πολύ καλές δουλειές τις οποίες είμαι αναγνώστης και τον συγχαίρω πάντοτε και τον ευχαριστώ που είναι μαζί μας. Πρέπει να βοηθάμε και να στηρίζουμε το έργο του κάθε ντόπιου συγγραφέα. Εγώ μπορεί να μεγάλωσα στην Αθήνα, είμαι 14 χρόνια εδώ, είμαι ευτυχισμένος που ζω στην περιοχή σας, σε μια περιοχή η οποία έχει μεγάλη ιστορία και χαίρομαι να μαθαίνω και να δουλεύω και πέρα, όπως είπε και η Παναγιώτα Ιντέκα, από τον αρχισισμό του να γράφουμε, γιατί μου αρέσει η λογοτεχνία, μου αρέσει και η ιστορία. Θα έλεγα ότι μαθαίνοντας λοιπόν την ιστορία τη δικιά μας, θα μπορέσουμε να δώσουμε τη συνέχεια στα παιδιά μας και να τους δώσουμε στοιχεία, γραπτές πηγές, από εκεί να μάθουν, προφορικές πηγές και το κυριότερο, το φωτογραφικό υλικό το οποίο έχουμε μέσα, το οποίο είναι σπάνιο, και εφημερίδες και επιστολές της εποχής που αποδεικνύουν ποιο ήταν το πολιτικό παιχνίδι. Δηλαδή, τι έλεγε από πίσω ο ΣΥΜΟΣ με τον Βενιζέλο. Σε μια επιστολή του λέει ότι έχω πικρία γιατί με πολεμάει. Σε μια άλλη του λέει ότι μέσα, ότι τελικά τι γίνεται. Σήμερα για να γίνεις βουλευτής πρέπει μόνο χρήματα να έχεις. Ο τάδε βουλευτής λέει αγόρασε με τόσα χρήματα. Εγώ τι να κάνω. Και ένα άλλο που το πει είναι αστείο. Ο Καραπάνος, έχω μια επιστολή μέσα του Καραπάνου, στην οποία λέει μέσα ότι όσον αφορά την στέλνει στον Εμίνα Αγά, εκεί που είναι το μουσείο σήμερα ήταν παλιά πανδοχείο. Λέει ότι όσον αφορά τα πρόβατα τα οποία και τις κατσίκες πήρες, θα μου δώσεις ένα γρόσι για το κάθε πρόβατο και ένα και μισό για τις κατσίκες. Και αυτές θα τις στείλεις στον... αναφέρει κάποια ονόματα. Δηλαδή δεν του ξέφευγε τίποτα. Και ας έλειπε, όλοι δούλευαν για αυτόν. Κλείνοντας την παρουσίαση τη σημερινή, θα ήθελα να πω ότι χαίρομαι που με ακούτε και χαίρομαι που ανοίγω μια συζήτηση τελείως διαφορετική και σας μαθαίνω κάποια πράγματα σήμερα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Ελπιδοφόρα. Ο
κύριος Ιτζάμπελης θα δεχτεί ερωτήσεις από το κοινό, αν και εφόσον υπάρχουν. Από ό,τι θυμάμαι, την προηγούμενη φορά μου είχατε κάνει πολλές ερωτήσεις. Δεν ξέρω. Έτσι, μήπως το θέμα... Μαζί μας είναι και η Έλντα Εγκολέμη, συγγραφέας. Έχει βγάλει ένα βιβλίο, μυθιστόρημα. Έχει κάνει μια αρχή. Της ευχόμαστε καλή συνέχεια. Πολύ ωραία. Οπότε, λοιπόν, ένα βαθύ και μεγάλο ευχαριστώ, κύριε Τζέμπελ, για το πνευματικό σας μόχθο και για την απλόχερη διάθεση της ιστορικής σας γνώσης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Ντέκα και την Κεκαδά για τη συμβολική τους και σίγουρα καθοριστική τους συμβολή στη διεξαγωγή της απόψινής βραδιάς. Ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στον κύριο Παπά για τις πρωτοβουλίες του σε πολιτιστικά και ενημερωτικά θέματα και επίπεδα. Και τέλος, να ευχαριστήσουμε εσάς για την παρουσία σας στην απόψινή μας παρουσίαση. Άτοπο, με συγχωρείτε. Και ευελπιστούμε να σας έχουμε συνοδοιπόρους σε οποιασδήποτε άλλες πρωτοβουλίες και ενέργειες θα έχουμε στο μέλλον. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Πείτε μου, ναι, αμέ. Ναι. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, όπως ευχαριστούμε και τον Κεκαδά από την πρώτη στιγμή για την συνδιοργάνωση αυτή. Ναι, πείστε, πείτε μου. Η Εφημερίδα Πατρίς, όταν λύθηκε, είναι αυτή που εκδόθηκε μετά στα Χανιά? Όχι, καμία σχέση. Γιατί υπάρχει η Εφημερίδα Πατρίς και αλλού, και σε διάφορα μέρη, και στα Χανιά, υπάρχει και στις Σέρες, και νομίζω υπάρχει και στην Πελοπόννησο, έτσι. Ναι. Ωραία. Ναι. Με τους πολιτικούς που έβαζε ψηφοδελτιό του. Ναι. Θα είχε ανταπόκριση στο κοινό, θα μπορούσε να κερδίσει ψηφοφόρο. Ναι, μου κάνανε την ερώτηση η Παναγιώτα Ιντέκα, εάν δεν έκανε συμβιβασμούς. Ξέρετε, δεν είμαι πολιτικός, αλλά ξέρω ότι οι πολιτικοί χρησιμοποιούν το συμβιβασμό για να μπορέσουν να πλησιάσουν και άλλους ψήφους. Δηλαδή, για παράδειγμα, ο Καραπάνος ήταν μεγάλη οικογένεια. Δηλαδή, μπορεί να μην συνεργάστηκε, να μην είχε αντίπαλο τον πατέρα, αλλά συνεργάστηκε με τους Καραπανέους. Μετά, οι Γαρουφαλιάδες, ξέρετε, από το ένα κόμμα πήγαιναν στο άλλο. Από το ένα στο άλλο, έφευγαν. Ναι, αλλά οι Γαρουφαλιάδες τον βοήθησαν. Τον στήριξαν. Έτσι. Και ο Πέτρος Γαρουφαλιάς κάποια στιγμή είχε συνεργαστεί και αυτό μαζί του. Μην ξεχνάμε ότι ακόμα και ο Αβέροφ, ο Γιώργος, ο Άιμνηστος, και αυτό ξεκίνησε την καριέρα του από το κόμμα των Νεοφιλελευθέρων. Δηλαδή, μετά τον Βενιζέλο, ο Σοφοκλής Βενιζέλος ήταν μεγάλο όνομα. Ήμασταν άτυχοι που πέθανε νέος. Ναι. Έτσι. Πάνω ναι, ναι. Οπότε. Α, ναι. Παρακαλώ. Είχανε πρόσβαση στην τουρκική και την εβραϊκή μειονότητα. Ποιος μιλάμε, ο Βενιζέλος? Ο Καραπάνος και ο Βενιζέλος. Ναι, ναι. Λοιπόν, η εβραϊκή ενότητα της Σάρτας ήταν 450 με 500 άνθρωποι. Έχω κάνει ένα βιβλίο, το κάποτε στην Άρτα. Να ξέρετε ότι όλοι οι πολιτικοί συναντούσαν τους εκπροσώπους. Ακόμα και σήμερα δεν συναντούν τους εκπροσώπους. Ναι. Τότε λοιπόν, όταν ήρθε για παράδειγμα ο Γεώργιος ο Άλφα, τότε το 1881 που απελευθερώθηκε η Άρτα, υποδέχτηκε όλα τα σωματεία, την εκκλησία και τους Εβραίους. Δηλαδή, ήθελαν όλους να τους έχουν στο πολιτικό παιχνίδι. Δεν απέκλειαν κανένα, ποτέ. Έτσι. Οπότε, κατά την άποψή σας, μάλλον θέλω την άποψή σας το εξής. Το όραμα οφείλει και πρέπει να θυσιάζεται για την κοινή αποδοχή ή οφείλει και πρέπει να παραμένει ως μια μεγάλη ιδέα με υπερπίστεως και πατρίδος μέχρι τελικής πτώσης? Θα απαντήσω διαφορετικά. Δεν είμαι πολιτικός. Εντοπίσατε τα δύο πράγματα. Εμείς ως απλοί άνθρωποι που δεν έχουμε σχέση με την πολιτική, είμαστε πολιτικά ζώα γιατί ψηφίζουμε, έτσι, έχουμε γνώμη. Θα έλεγα ότι εγώ δεν κάνω το πισωγύρισμα ούτε να πω υπέρ του Βενιζέλου ούτε εναντίον του Βενιζέλου. Θέλω να δείξω τι υπήρχε στην πολιτική κατάσταση τότε. Και το κυριότερο είναι ότι προς Θεού υπήρξαν και υπάρχουν πολιτικοί οι οποίοι ήταν έντιμοι. Μην ξεχνάτε ότι ο πλαστήρας δεν είχε ούτε τηλέφωνο. Ούτε τηλέφωνο δεν είχε. Δεν άφησε τίποτα. Ο Χαρέλαος Τρικούπης το ίδιο. Τα τελευταία χρόνια ακούμε ότι κάποιος έχει περιουσία από τους πολιτικούς. Οι πιο πολλοί πολιτικοί μέχρι πριν λίγα χρόνια καταστρέφονταν από την πολιτική. Ή δεν είχαν χρήματα. Έτσι. Ναι. Εμείς οι όσοι που, και
Ναι, ναι, σωστά, ναι. Με έξοδα, όχι δημοσία, ναι, ναι. Με έξοδα δεν είχαν ένα. Σωστά, ναι, ναι, ναι. Είναι αλήθεια. Πάντως μου έκανε εντύπωση στη Βουλή που δεν παρήσατε οι βουλευτές, όπως ο Καραπάνος και αυτά, και έπαιρναν 4.000 δραχμές αποζημίωση. Ναι. Αυτό που είπε η Παναγιώτα, ναι. Ότι τότε έπαιρναν χρήματα ενώ απουσίαζαν. Δεν υπήρξε τότε απουσιολόγιο όπως υπάρχει σήμερα. Σήμερα δεν υπάρχει αυτό. Σήμερα υπάρχει διαφορετική ρύθμιση. Γιατί, όπως είπαμε, ο Βενιζέλος προσπάθησε να ανασυγχρονίσει το κράτος. Δηλαδή, προσπάθησε συνταγματικά να το βοηθήσει. Το βοήθησε με πολλούς νόμους τους οποίους έκανε. Αλλά μην ξεχνάμε ότι τότε η Ελλάδα είχε πολλά προβλήματα. Είχε το 1897 τότε την ντροπή. Καλύτερο της πατρίδες. Ναι, προσπάθησε να κάνει πολλά πράγματα. Εγώ τώρα, εάν με ρωτήσετε από την πλευρά της μητέρας μου, εάν ρωτούσαμε τον παππού μου, ο παππούς μου πέθανε το 1994, 102 χρονών. Ο παππούς μου πολέμησε λοιπόν, ήταν στο τμήμα του Πλαστήρα. Η γιαγιά μου πέθανε το 1976, ήταν από τη Φώκια. Εάν ρωτήσετε τώρα δύο ανθρώπους του Βενιζέλο, διαφορετικούς, άλλα θα πει ο ένας, άλλα ο άλλος. Η γιαγιά μου λέει ότι μας κοροϊδεύσε, μας έφερε στην Ελλάδα. Ο παππούς μου έλεγε ότι Βενιζέλος, γιατί αυτός θα φέρει τέλος. Άρα λοιπόν, μία είναι η αλήθεια όμως, ότι ήταν μια προσωπικότητα μεγάλη. Εγώ ξαναλέω πάλι, αφήνω τα στοιχεία μέσα στο βιβλίο να κρίνει αναγνώστης. Πείτε μου. Κάτι άλλο. Ναι, πείτε μου. Ο κύριος Νικολάου. Έχει απαντηθεί το ερώτημα μέχρι σήμερα, για ποιο λόγο ο Λευτέρης Βενιζέλος το 1920, ενώ έχει ειδοποιηθεί κιόλας ότι να μην ενεργεί σε εκλογές, αφού θα τις έκανε. Πίστευε ότι θα τις κερδίσει. Πείτε το. Όχι, μπορεί και το άλλο. Επειδή η εξουσία δημιουργεί πάντα μια δύναμη. Εγώ πιστεύω ότι επειδή είχε επικρατήσει, πίστευε ότι θα επικρατήσει πάλι. Ναι, δεν το πίστευα ότι θα χάσει. Ίσως. Δεν πίστευε ότι θα χάσει. Εάν δείτε το τι λέγανε οι εφημερίδες τότε, εκείνη την εποχή, ήταν ανέλπιστο. Οι δε ευρωπαϊκές δυνάμεις τα χάσαν όταν έγινε αυτό. Και άλλαξαν και ισορροπίες μετά με τις μεγάλες δυνάμεις. Ναι. Η πολιτική ποτέ δεν είναι σίγουρη για το. Να το. Αυτή είναι η αλήθεια. Πέραν αυτό. Και εκείνη την εποχή που έπαιζαν και άλλα πράγματα ρόλο. Και ξέρετε ότι ήρθε το 23 πάλι ο ίδιος, τον έφεραν πίσω, να τους βοηθήσει. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Και καλά σκέφτηκε και αποχώρησε. Και έτσι το 28 λοιπόν, αλλά δυστυχώς είχαμε υποστεί τη μεγαλύτερη ήττα. Τη μικρασιατική καταστροφή. Ρωτήσω έτσι. Κάτι. Ναι. Για τη μικρασιατική καταστροφή. Ναι. Του παραχωρήθηκε η ευρύτερη περιοχή της Μύρινης και για 2 χρόνια, όπως ήταν θυμάμαι, και θα έκανε δημοψήφισμα μετά από 5 χρόνια για να το αν ήθελαν να προσαρτηθούν στο ελληνικό κράτος. Γιατί επεκτάθηκαν και πιο πέρα από την περιοχή. Και σαν, δεν μπορούμε να απαντήσουμε τώρα εμείς να πούμε τι έκαναν αυτοί. Θα πω κάτι. Άμα θέλετε. Και όμως υπάρχει απάντηση σε αυτό. Ήταν η διαφωνία μεταξύ του Παλατιού και του Βενιζέλου. Και αυτό, το οποίο το υπήρχε το πρόβλημα το εξής. Ή θα προσπελάσει ο στρατός και θα μπει στην βαθύτερη Ανατολή, ή θα παραμείνει στις ίδιες θέσεις. Προέκυψε η ρήξη μεταξύ των δύο. Ο στρατός εφόρμησε προς την Ανατολή. Κόπηκαν όλοι οι δύο διανεφοδιασμού και κατά συνέπεια επήλθε η ήττα. Και ίσως έτσι εξηγείται και ίσως έτσι εξηγούνται και οι εκλογές. Χρειαζόντουσαν και νοπή λαϊκή εντολή, κάτι που είναι πλέον κοινόγνωστο. Γιατί είχε κουραστεί ο στρατός. Ναι, είχε κουραστεί ο στρατός και υπήρξαν πολλές διαπλοκές με οποιαδήποτε έννοια της λέξης διαπλοκή και χρειαζόταν μια φρέσκια λαϊκή εντολή. Ίσως. Για να μπορέσουν να γίνουν όλα αυτά που γίνανε με την κακή δυστυχώς εξέλιξη για μας. Ωραία. Ο κύριος Τέλαντας κάτι ήθελε να πει, συγγνώμη. Όχι, ρώτησε ακριβώς η Γιώτα. Ναι, ναι. Δεν ακούγησε τώρα. Είχε παραχωρηθεί στο Βενιζέλο η ευρύτερη περιοχή της Μύρινης το 1919 που βιβάστηκε ο στρατός στη Σμύρνη. Ναι, λοιπόν, και η περιοχή αυτή θα διοικούνταν από Έλληνες για νομίζω μια πενταετία και μετά με δημοψήφισμα θα αποφάσισαν οι κάτοικοι της περιοχής αν θα προσαρτούνταν στο ελληνικό κράτος. Γιατί όμως ο Βενιζέλος προχώρησε παραπέρα προς την Ανατολία, δηλαδή προσπάθησε να επεκταθεί ενώ του είχαν ορίσει αυτή την περιοχή. Η στρατηγή του, αλλά. Άλλαξε. Να. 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 Να.
Ναι. Όχι, απλά δεν μπορούσα να του ελέγξει όμω. Γιατί τα είδε. Ναι. Ήταν η απόλυτη ναι. Πήγαμε να το καλύψουμε ναι. Στη Μικρά Ασία. Και χώρια τα άλλα τα οποία είχαν τι αποθήκε γεμάτο οπλισμό. Προσεγγίζει όταν κρατάει έργη που είναι το ίδιο παραδοχό. Και μην ξεχνάμε ότι ο στρατό ήταν άμεσα ελεγχόμενο από το βασιλέα. Κατά συνέπεια δεν υπήρχε περίπτωση. Θα γινόταν ότι ακριβώ κατεδείκνυα. Συνεπώς, έχουμε να κάνουμε με την εξουσία και με την βουλευτική ισχύ. Ναι, ναι. Εξελαστήρια θύματα. Ήταν, ναι. Ναι. Όχι, πραγματικά γι' αυτό ρωτάω και εγώ, γιατί ήταν, ναι. Πού το πέρασαν. Ήταν οι τσέτες, οι άτεκτες. Ήταν πολύ ειδικές ισορροπίες, κατά συνέπεια. Ναι. Να πω κάτι για αυτό το πράγμα. Λένε ότι ο Στεργιάδης ήξερε πολλά. Δεν τα είπε ποτέ. Ο Στεργιάδης, ο Ύπατος, ναι, έφυγε. Ναι. Όλα δόθηκαν πάνω σε αυτόν. Έκανε πολλά λάθη, έτσι. Αλλά όλα εκεί. Εγώ πιστεύω ότι η ελληνική πολιτεία ευθύνεται γενικά σε ένα πράγμα. Είναι ηθικό θέμα. Έπρεπε να ειδοποιήσει αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν πάνω στη Σμύρνη και στην προκυμαία και τους οποίους τους ήταν γενοκτονία αυτό. Έτσι. Γι' αυτό πολλές φορές όταν ακούμε διάφορα πράγματα δυστυχώς και μιλάνε είτε για την γενοκτονία αυτήν είτε για τους Πόντιους, εγώ δεν ξέρω, συναχωριέμαι πολύ. Και θυμάμαι τη γιαγιά μου να κλαίει. Μόνο αυτό θυμάμαι. Τα λέγατε. Γιατί εγώ δεν τα έζησα, αλλά οι μνήμες μεταφέρονται από γενιά σε γενιά. Θεωρείτε ότι κατά την επιστροφή του Βενιζέλου μετά το 28 και μετά είχε το σθένος, αλλά τον εμποδίσανε στο να προκειμένου να ολοκληρώσει τις διαδικασίες που ξεκίνησε ή απλά είχε παραιτηθεί λόγω της μεγάλης ήττας? Τα πράγματα είχαν αλλάξει. Δεν ήταν τα ίδια. Σίγουρα. Γιατί υπήρχε μεγάλη πίεση. Όμως ο Βενιζέλος πάλι πρόσφερε. Πάλι πρόσφερε. Έτσι. Σήμερα δεν υπάρχουν πολιτικοί στο Βενιζέλο. Είτε το θέλουμε είτε όχι. Δεν υπάρχουν. Πείτε μου. Εγώ ήθελα να σας συγχαρώ, γιατί ασχολείστε με ένα τόσο σπουδαίο θέμα, με ένα τόσο μεγάλο εθνάρχη, θα λέγαμε, όπως είναι ο Βενιζέλος, και τη δράση του γενικά και στην περιοχή μας, στην Ήπειρο, και παράλληλα γενικά για την εκδήλωση αυτή απόψε, που λυπάμαι που έπρεπε να είναι κατάμεστη η αίθουσα, γιατί όλοι έχουμε να κερδίσουμε πάντοτε και πολύ περισσότερο σήμερα από τέτοιες εκδηλώσεις. Και για το οπτικό ακουστικό υλικό ήταν εξαιρετικό. Προσπαθήσαμε, ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια. Μας θυμάνε τα πάντα αυτά που λέτε, αλλά οποτεδήποτε κάνουμε κάτι πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Εμείς προετοιμαστήκαμε, θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε. Να πούμε και μια παρένθεση, έτσι. Θέλω να ευχαριστήσω δημόσια και τον Χρήστο Αλεξόπουλο, το φίλο μου, που είναι στην πρώτη θέση εδώ, ο οποίος πάντοτε ακούραστος έχετε δίπλα μου, μας βοηθάει πάντα. Όταν βλέπετε τα βίντεο τα οποία υπάρχουν στο site του Μαΐστρου, πάντα τα πιο πολλά είναι δικά του και του Κώστα, του παπά. Και το κυριότερο, ότι ο ίδιος βρήκε τα μικρά τα βίντεο με το Βενιζέλο. Και το άλλο που βάλαμε ήταν από τις εκδόσεις Historical Quest, ο οποίος και αυτός πίστεψε, ενώ όπου το πήγα εγώ το βιβλίο, γιατί ξέρω πολλούς εκδότες κάτω στην Αθήνα, μου είπαν είναι πολύ καλό το βιβλίο σου, άριστο, αλλά είναι τοπική ιστορία. Φίλε μου, δύσκολα να το βγάλουμε. Και όμως βρέθηκε άνθρωπος, ο οποίος ήταν ο παππούς του Βενιζελικός, ο εκδότης, και το έβγαλε. Δεν έδωσα χρήματα, καταλάβατε. Γιατί το 80% των βιβλίων που βγαίνουν σήμερα λόγω της κρίσης είναι με χρήματα. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Και θα σας πω και κάτι. Πρέπει να είμαστε και αξιοπρεπείς. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που γράφουν κάτι δεν θέλουν να κερδίσουν τίποτα χρήματα. Κανένα συγγραφέας δεν βγάζει χρήματα. Να ξέρετε. Μένει το εσωτερικό. Ναι. Δηλαδή ικανοποιείς κάποια ευχαρίστηση. Την ψυχή σου. Και προσφέρεις στον τόπο σου. Καλάβατε. Δεν είναι τίποτα άλλο. Έτσι. Να ρωτήσω.
ρωτήσω κάτι. Ναι. Όταν κάποιος γράφει ένα έργο που έχει ιστορικό περιεχόμενο, ναι, πώς ψάχνει, γιατί είναι φαντασίας, κάθεσαι, γράφεις. Ωραία, λοιπόν. Όλα θέλουμε τεχνική, έτσι. Έχω και μία επακόλουθη ερώτηση πάνω, ναι, σε αυτό. Πώς καταφέρνει κανείς να είναι αντικειμενικός και ψυχρός όταν παρουσιάζει την ιστορία. Να το πω, ναι, ναι. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, πρώτον, να πούμε το πω σύντομα και τα δύο. Λοιπόν, όπως ξέρετε, όλα είναι μη τεχνική. Όπως ο πατέρας μου που ήταν σοβατζής και σοβάτιζε ένα σπίτι και το μοίραζε σε κομμάτι και το σοβάτιζε, έτσι και εγώ έχω μάθει μια τεχνική εδώ να δουλεύω. Σε αυτήν με βοήθησαν οι δάσκαλοι μου και οι σπουδές μου. Εντάξει. Και στην πορεία και εγώ ίδιος ψάχνοντας. Όμως για να βγει ένα βιβλίο το βλέπουν 3-4 άνθρωποι στο επιτελείο δικό μου. Το ξαναβλέπουνε. Δεν βγαίνει έτσι. Στη δεύτερη έκδοση έχουμε κάνει πάλι εμείς παρέμβαση. Έτσι. Τώρα να απαντήσω εκεί. Λοιπόν, πόσο αντικειμενικός. Πώς παραμένει κάποιος αντικειμενικός και ψυχρός. Μην ξεχνάμε ότι μέχρι τον ψυχρό πόλεμο υπήρχαν δύο απόψεις. Η αριστερή άποψη και η συντηρητική άποψη. Η μεν και η δε. Τα τελευταία χρόνια έχουν βγει πάρα πολλές μαρτυρίες, τις οποίες δεν δίναμε σημασία κάποτε, έτσι. Και από τις μαρτυρίες αυτές και από άλλα πράγματα έχει αρχίσει ο κόσμος να ενδιαφέρεται για αυτά και πρέπει ο συγγραφέας λοιπόν να βγάλει τις πηγές του και είναι αντικειμενικός. Να παίρνει ναι μεν θέση μέχρι ένα σημείο. Μην ξεχνάμε ότι χρειάζεται να ξέρεις και τι πιστεύει ο ίδιος, αλλά το κυριότερο είναι ότι να αφήσουμε τον αναγνώστη να μπει μέσα. Να μην αρχίσουμε και του λέμε ένα κατεβατό. Κάποιος έγραψε για τον Ταχάο, το δικό μου το βιβλίο που είχα βγάλει πριν 2 χρόνια, και έγραψε 2-3 σελίδες και έλεγε τις απόψεις του περί υπεριαλισμού και τέτοια. Και λέω, πού είναι το βιβλίο μου? Σε site το έγραψε, τον ευχαρίστησα. Αλλά πρέπει να είμαστε λοιπόν αντικειμενικοί και όχι υποκειμενικοί. Διαφορετικά τα βιβλία μας θα πουλούνται, αν πουλούνται ή στα παζάρια, ή θα κουμπάνε τους καφέδες, κάτι τέτοιο. Δυστυχώς, έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Πρέπει να αξίζουν τα βιβλία μας. Κατανοητό. Φαντάζομαι ότι ολοκληρώσαμε πλέον. Και πάλι ευχαριστώ γιατί αποδείξατε ότι κάνετε πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Everybody's